Καλώς ήλθες στην άλγεβρα και η άσκηση 2. Να λύσετε τις εξισώσεις. Διαβάζω και απολαμβάνω, παρατηρώ. Πρώτον, χ στην τρίτη και 125 με το 0. Χ στην πέμπτη και 243 μέχρι με το 0 κλπ. Παιδιά, πάω και σκέφτομαι και λέω, όταν εγώ εδώ πέρα έχω ένα άθροισμα να μου κάνει το 0, δεν θα πρέπει σε αυτό το άθροισμα οι δύο αριθμοί αυτοί να είναι αντίθετοι. Οπότε, λογικά, εδώ πέρα θέλετε, κοιτάζω, βλέπω αν υπάρχει αυτός ο αριθμός που θα κάνει αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, θα ψώνει στην τρίτη και θα κάνει μείον 125. Το ίδιο και εδώ. Ποιος αριθμός θα υψώνεται στην πέμπτη και θα κάνει πόσο μείον 243. Το ίδιο και εδώ. Σας κάνω μία άλλη ανάγνωση. Ψέξτε με βάση την άμεση. Έτσι, για να πάμε τώρα, μετά την πρώτη παρατήρηση και ανάγνωση, θα λύσουμε το πρώτο ερώτημα. Έχουμε το χ στην τρίτη και 125 με το 0. Δηλαδή, εμείς τι έχουμε? Έχουμε ότι το χ στην τρίτη θα ισούται με μείον 125. Αυτό, παιδιά, που βλέπω εδώ, αυτή η εξίσωση, μπορεί να έχει λύση γιατί. Γιατί έχω δύναμη εδώ πάνω περιττή. Και αν οι βάσεις μου είναι αρνητικοί, θα έχω αρνητικό αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν, οι λύσεις εδώ θα είναι η χ ίσον. Θέλω αρνητικό αποτέλεσμα. Είτε μάθεις τα τυπολόγια του σχολικού βιβλίου ή όπως τα λέω, θέλω αρνητικό αποτέλεσμα. Μείον. Ριζικό. Τι τάξεως ριζικό, παιδιά? Τρίτης. Τρίτης εδώ πέρα. Του 125. Τονίζω, εδώ κάτω θα βάλω πάντα κάτω από τη ρίζα έναν αριθμό θετικό. Δεν βάζω ποτέ μα ποτέ κατά αρνητικό. Και επειδή το κάναμε και νωρίτερα, το 125 είναι 5 στην τρίτη, άρα αυτό θα μας κάνει πόσο? Ίσο με το μείον 5. Τόσο όμορφα, τόσο εύκολα. Πάμε τώρα στο δεύτερο. Τι είναι το δεύτερο? Χ στην πέμπτη και 243 με το 0. Άρα χ στην πέμπτη μου κάνει πόσο? Μείον 243. Του τέστην ψαχνώ έναν αριθμό που αν θα υψωθεί ή στην πέμπτη δύναμη θα μου κάνει 243. Μείον 243. Άρα ο αριθμός σίγουρα θα είναι πόσο? Αρνητικός. Γιατί διατηρείται το πρόσημο λόγο περί της δύναμης. Ωραία. Και επειδή έχω πέμπτη δύναμη, για να βρω τον αριθμό ότι πάω σε ρίζες, δηλαδή πάω σε εκθέτες κλασματάκια. Άρα ριζικό πέμπτης τάξεως, δηλαδή στην ένα πέμπτη θα λέγαμε, του 2,43. Και όπως είπα, κάτω από τη ρίζα εδώ πέρα, κάτω από τη ρίζα το έδαφος, δεν φιλοξενώ ποτέ αριθμό αρνητικό. Έτσι λοιπόν, το αποτέλεσμα θα είναι πόσο? Θα είναι χ ίσον, όπως είπαμε και πρωτήτερα, μείον 3. Κοιτάξτε, εάν το αντιλαμβανόμαστε και το νιώθουμε, είναι το πιο σημαντικό, γιατί εδώ πέρα δεν θέλει πολύ πράξη το όλο θέμα, αλλά θέλει κατανόηση. Το τρίτο ερώτημα, παιδιά, λέει χ στην 7η και 1 με το 0. Άρα το χ στην 7η να μου κάνει μείον 1. Ναι, είναι δυνατόν ένας αριθμός υψωμένος σε ποια δύναμη? Ή στην 7η να μου κάνει μείον 1. Γιατί? Είναι περί τη δύναμη. Και ο αριθμός θα είναι χ ίσον μείον ριζικό 7η τάξη στο 1. Μα θα μου πεις, δάσκαλε, μα κουράζεις. Ναι, εντάξει. Πρέπει να γινόμαστε τυπικοί για να τα ξέρουμε πως είναι και στο τυπικό και στο ουσιαστικό. Άρα το χ θα ισούται με το μείον 1. Για τη δυνάμεις του χ ή για τα ριζικά με σχόλιο του 1 παραμένουν το ίδιο. Έτσι λοιπόν, απολαύσαμε αυτή την εξίσωση και νιώσαμε ότι οι περιττές δυνάμεις, όταν έχουν τη βάση αρνητική, βγάζουν αρνητικό αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε για την υπομονή στα γιατί και πώς του αρνώσου.